Καλώς ήρθατε στο podcast «Όλα είναι Μουντιάλ». Το podcast που σε βάζει σιγά σιγά αλλά σταθερά στο κλίμα του επόμενου μεγάλου παγκόσμιου ποδοσφαιρικού ραντεβού. Αν είσαι από αυτούς που κάθε 4 χρόνια περιμένουν αυτή τη διοργάνωση, αν θυμάσαι που ήσουν σε μεγάλα γκολ, αν έχεις ξενυχτήσει για αγώνες, τότε πραγματικά αυτό το podcast είναι για σένα. Εδώ δεν θα μιλάμε απλά για ποδόσφαιρο, θα χτίζουμε την εμπειρία μέχρι τη στιγμή που θα ξεκινήσει με το πρώτο σύρριγμα. Και σήμερα ξεκινάμε από την αρχή. Τι είναι τελικά το Μουντιάλ 2026 και γιατί θα είναι το μεγαλύτερο που έχουμε δει ποτέ. Για να καταλάβουμε όμως τι έρχεται, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε τι σημαίνει Μουντιάλ. Για πολλούς είναι απλά 22 παίκτες που κυνηγούν μία μπάλα, αλλά για εμάς είναι το μοναδικό γεγονός που έχει τη δύναμη να σταματήσει το χρόνο. Είναι η στιγμή που μια ολόκληρη χώρα κρατάει την αναπνοή της στο ίδιο δευτερόλεπτο. Είναι η γεωγραφία που μαθαίνεις όχι στα θρανία, αλλά στο χορτάρι. Ξέρουν πολλοί άραγε που βρίσκεται το πράσινο ακροτήρι που θα συμμετάσχει φέτος στο Μουντιάλ. Για να μην κουράζεστε, είναι νησιωτική χώρα στη Δυτική Αφρική, όπου μιλούν πορτογαλικά και κατοικείται πάνω από λίγο από 500 εκατομμύριο κόσμο. Το παγκόσμιο κύπελο δεν είναι απλά ένα τουρνουά. Είναι ίσως η μοναδική διοργάνωση στον κόσμο που σταματάει τα πάντα. Χώρες ολόκληρες αλλάζουν ρυθμό. Οι δρόμοι αδειάζουν, στείνονται γιγαντοοχθόνες σε πλατείες, οι καφετέρειες ξεχυλίζουν από κόσμο και για 90 λεπτά όλοι κοιτούν την ίδια οθόνη. Από τις φαβέλες της Βραζιλίας μέχρι τους ουρανοξύς της Νέας Υόρκης, το Μουντιάλ είναι η κοινή γλώσσα της ανθρωπότητας. Είναι η ελπίδα ενός έθνους συμπυκνωμένη σε 90 λεπτά. Είναι κάτι παραπάνω από ποδόσφαιρο. Είναι συναίσθημα. Είναι ταυτότητα. Είναι στιγμές που μένουν για πάντα. Για να έχουμε ένα καλύτερο παράδειγμα, μιας και στην Ελλάδα δεν είμαστε πολύ μαθημένοι να παρακολουθούμε την ομάδα μας στο Μουντιάλ, ας πάρουμε για παράδειγμα το Euro 2004 που ακόμα θυμόμαστε, 22 πλέον χρόνια μετά, που ήμασταν και τι κάναμε σε κάθε μάτς. Το θυμόμαστε περισσότερο από το που ήμασταν και τι κάναμε στο χαμένο πέναλτι του Φανεγκέκα. Ανέφερα πριν το ποδόσφαιρο είναι κάτι παραπάνω από ένα απλό άθλημα. Είναι συναίσθημα, είναι ταυτότητα, είναι στιγμές που μένουν για πάντα. Για παράδειγμα, το 2022, όταν η Αργεντινή κατέκτησε το τρόπαιο, η κυβέρνηση κήρυξε την επόμενη μέρα εθνική αργία για να μπορέσουν 5 εκατομμύρια άνθρωποι να βγουν στους δρόμους του Μπουένος Άιρες. Η λαοθάλασσα ήταν τόσο μεγάλη που οι παίχτες χρειάστηκε να απομακρυνθούν με ελικόπτερα γιατί το πούλμαν δεν μπορούσε να προχωρήσει. Ο τελικός του 2022, Αργεντινή-Γαλλία, σημείωσε παγκόσμιο ρεκόρ τηλεθέασης καθώς τον παρακολούθησαν 1,5 δισεκατομμύριο άνθρωποι. Για σκέψτε το λίγο, σχεδόν 1 στους 5 ανθρώπους πάνω στον πλανήτη έβλεπε το ίδιο πράγμα την ίδια στιγμή. Μόνο σε μένα θυμίζει σκηνή από X-Men και Apocalypse. Στο πρώτο μας podcast θα πάμε να δούμε τι περιμένουμε φέτος, το 2026, τι είναι αυτό που αλλάζει στο φετινό Μουντιάλ, αλλά και το πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Θα κάνουμε δηλαδή μια μικρή ιστορική αναδρομή, όπως θα κάνουμε και τις λίγο προηγούμενες μέρες πριν ξεκινήσει το Μουντιάλ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε για το τι αλλάζει το 2026. Για πρώτη φορά στην ιστορία του θεσμού δεν θα έχουμε 32 ομάδες, θα έχουμε 48. 104 αγώνες αντί για 64. Η απόσταση για να φανταστείτε μεταξύ του πιο βόρειου γηπέδου που βρίσκεται στο Βανκούβερ και του πιο νότιου που βρίσκεται στην πόλη του Μεξικό είναι πάνω από 4.000 χιλιόμετρα. Είναι σαν να διεξάγεται το Μουντιάλ από την Αθήνα μέχρι την Ισλανδία. Είναι προφανώς το Μουντιάλ της υπερβολής, όπως άλλωστε οτιδήποτε συμβαίνει στις ΗΠΑ και όχι μόνο. Αλλά αυτό μόνο είναι τεράστιο. Ξέρετε γιατί? Γιατί μπαίνουν στο παιχνίδι περισσότερες χώρες. Αυτό που είπαμε πριν, ότι οι χώρες πλέον θα είναι 48. Αυτό σημαίνει ότι θα δούμε χώρες που δεν είχαν στο παρελθόν καμία σχεδόν πιθανότητα να βρεθούν στο Μουντιάλ. Και αυτό άλλωστε είναι που δημιουργεί το περισσότερο ενδιαφέρον. Καθώς είναι σίγουρο ότι θα έχουμε περισσότερες εκπλήξεις, περισσότερες μικρές ιστορίες, περισσότερα φαβορί να μην παίρνουν το αποτέλεσμα που θέλουν, ενώ περισσότερα outsider να κάνουν τις μεγαλύτερες εκπλήξεις που θα έχουμε δει ποτέ μέχρι εκείνη τη στιγμή. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει ο κόσμος που αγαπάει πάρα πολύ το Μουντιάλ. Αυτές είναι άλλωστε οι στιγμές που του μένουν, όταν μια μικρή ομάδα κερδίζει ένα μεγαθύριο. Προσωπικά θυμάμαι ακόμα τη Σενεγάλη να νικάει τη Γαλλία και τη Σαουδική Αραβία στο πιο πρόσφατο Μουντιάλ να νικάει την μετέπειτα τελικά πρωταθλήτρια Αργεντινή. Αυτή μάλιστα είναι η πιο πρόσφατη και στατιστικά η μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία. Η Αργεντινή του Μέση ήρθε στο Μουντιάλ με ένα αίτο σερί 36 αγώνων και ήταν το απόλυτο φαβορί για την κατάκτηση, την οποία και προφανώς κατέκτησε. Η Σαουδική Αραβία ήταν η 51η ομάδα εκείνη τη στιγμή στην κατάταξη της FIFA. Αν και η Αργεντινή προηγήθηκε νωρίς, οι Σαουδάραβες πέτυχαν 2 γκολ σε 5 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο και τελικά πήραν την νίκη. Η νίκη αυτή ήταν τόσο απίστευτη που ο βασιλιάς της Σαουδικής Αραβίας κήρυξε την επόμενη μέρα εθνική αργία για να πανηγυρίσει ο λαός. Ένας άγνωστος παίχτης λοιπόν γίνεται ήρωας μέσα σε ένα βράδυ και κλείνει ενδεχομένως συμβόλαιο της ζωής του χάρη σε ένα γκολ που είδε όλος ο πλανήτης. Αυτό λοιπόν είναι που θα δούμε πολύ περισσότερο το 2026.
Κάτι άλλο προφανώς που αλλάζει, δεν είναι μόνο οι ομάδες, είναι και το πού γίνεται. Για πρώτη φορά λοιπόν στην ιστορία το Μουντιάλ θα διοργανωθεί σε 3 χώρες: στις ΗΠΑ, στον Καναδά και το Μεξικό. Αυτό λοιπόν αλλάζει τελείως την εμπειρία. Μιλάμε καταρχάς για τεράστιες αποστάσεις. Διαφορετικές πόλεις, διαφορετικά κοινά, διαφορετικές χώρες, διαφορετικές κουλτούρες. Σκεφτείτε το λίγο κάτι το εικόνα πριν το δούμε. Ένα μάτς στο Μεξικό με τρελό πάθος και σομπρέρο, ένα μάτς στις ΗΠΑ με rednecks και υπερσύγχρονα γήπεδα, και ένα μάτς στον Καναδά με τελείως διαφορετική ατμόσφαιρα. Είναι σαν να βλέπεις 3 Μουντιάλ σε ένα. Απλά χωρίς βουβουζέλες. Μάλλον. Γιατί λοιπόν αυτό το Μουντιάλ θα είναι το μεγαλύτερο? Πέρα από τα προφανή που αναλύσαμε πριν, το 2026 έχει όλα τα στοιχεία να γίνει το μεγαλύτερο Μουντιάλ όλων των εποχών, καθώς πέρα από τις περισσότερες ομάδες, τα περισσότερα παιχνίδια, δημιουργείται πολύ περισσότερο περιεχόμενο, πολλές περισσότερες ιστορίες. Και ζούμε σε μια εποχή άλλωστε που κάθε στιγμή μπορεί να γίνει viral. Ένα γκολ, ένας πανηγυρισμός, ένα λάθος μπορεί να κάνει το γύρο του κόσμου σε λίγα λεπτά. Τα social media παίρνουν φωτιά, τα memes κατακλείζουν την οθόνη μας, ενώ η έλευση της AI και της generative εικόνας γενικά νομίζω τρομάζει με το τι άλλο θα δούμε να γίνεται φέτος μόδα. Αυτό σημαίνει το Mundial δεν θα είναι μόνο μέσα στο γήπεδο, θα είναι παντού. Θα είναι στο κινητό μας, θα είναι στο Instagram, θα είναι στο YouTube και φυσικά εδώ, στο podcast μας, στο Όλα είναι Mundial. Ο στόχος λοιπόν του podcast είναι πολύ απλός. Να μας κρατάει στο κλίμα μέρα με τη μέρα μέχρι να ξεκινήσει το τουρνουά, αλλά και αφού ξεκινήσει. Θα μιλήσουμε για ομάδες, θα μιλήσουμε για παίκτες, για φαβορί, για ιστορία, για πιθανές εκπλήξεις, για στατιστικά και φυσικά τις προσβλέψεις μας. Και όταν ξεκινήσει το Mundial, τότε αρχίζουν τα καλύτερα. Θα κάνουμε περισσότερα επεισόδια, θα έχουμε αναλύσεις, θα έχουμε αντιδράσεις, θα βλέπουμε τι συμβαίνει αναγωνιστική και θα ζήσουμε το Mundial μαζί. Επειδή νομίζω ότι κάπου όλοι θα έχουμε χαθεί με το ποιες είναι αυτές οι ομάδες που συμμετέχουν σε αυτό το Mundial, τι θα λέγατε να τις πάρουμε λίγο με τη σειρά, τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε λίγο με τις συνομοσπονδίες. Από Ασία λοιπόν και Αυστραλία, Οκεανία, έχουμε να συμμετέχουν οι εξής: Αυστραλία, Ιράν μάλλον, Ιράκ, Ιαπωνία, Ιορδανία, Κορέα, Κατάρ, Σαουδική Αραβία και Ουσμπεκιστάν. Από την Αφρική θα δούμε την Αλγερία, το Πράσινο Ακροτήρι, το Κονγκό, την Ακτή Ελεφαντοστού, την Αίγυπτο, την Γκάνα, το Μαρόκο, τη Σενεγάλη, την Νότια Αφρική και την Τινησία. Από τη Βόρεια Αμερική θα δούμε προφανώς τον Καναδά, το Μεξικό, τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής που το συνδιοργανώνουν, θα δούμε όμως και το Κουρακάο, την Αϊτή και τον Παναμά. Από τη Νότια Αμερική δεν έχουμε εκπλήξεις, καθώς θα βρούμε την Αργεντινή, τη Βραζιλία, την Κολομβία, τον Ισημερινό, την Παραγουάη και την Ουρουγουάη. Πριν προχωρήσω στην Ευρώπη, παρέλειψα τη Νέα Ζηλανδία από την Οκεανία που ανέφερα πριν, ενώ πάμε να δούμε σιγά σιγά και τις ευρωπαϊκές. Είναι η Αυστρία, το Βέλγιο, η Βοσνία Ζεργοβίνη, η Κροατία, η Τσεχία, η Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Ολλανδία, Νορβηγία, Πορτογαλία, Σκωτία, Ισπανία, Σουηδία, Ελβετία και Τουρκία. Το πρώτο μάτσο του Mundial θα το δούμε από το Μεξικό, όπου αναμετρούνται η τοπική προφανώς ομάδα το Μεξικό με την Νότια Αφρική. Στις οθόνες μας θα παίξει από την ΕΡΤ στις 10 η ώρα, απευθείας από το Μεξικό. Πάμε να δούμε αν θέλετε και τους ομίλους. Στον πρώτο όμιλο θα είναι το Μεξικό, η Νότια Αφρική, η Κορέα και η Τσεχία. Στον δεύτερο όμιλο θα είναι ο Καναδάς, η Βοσνία, το Κατάρ και η Ελβετία. Στο τρίτο γκρουπ θα βρίσκεται η Βραζιλία, το Μαρόκο, η Αϊτή και η Σκωτία. Στο τέταρτο, η Αμερική, η Παραγουάη, η Αυστραλία και η Τουρκία. Στο πέμπτο, Γερμανία, Κουρακάο, Ακτή Ελεφαντοστού και Εκουαδόρ. Στο έκτο, Ολλανδία, Ιαπωνία, Σουηδία και την Ισία. Έβδομος όμιλος, Βέλγιο, Αίγυπτος, Ιράν, Νέα Ζηλανδία. Όγδοος, Ισπανία, Πράσινο Ακροτήρι, Σαουδική Αραβία και Ουρουγουάη. Γαλλία, Σενεγάλη, Ιράκ και Νορβηγία ο επόμενος όμιλος. Αργεντινή, Αλγερία, Αυστρία και η Ιορδανία ο επόμενος επίσης. Πορτογαλία, Κονγκό, Ουσμπεκιστάν και Κολομβία θα αναμετρηθούν μεταξύ τους. Και κλείνουμε με Αγγλία, Κροατία, Γκάνα και Παναμά. Αυτές λοιπόν είναι οι ομάδες που θα αναμετρηθούν το 2026 στα γήπεδα της Βορειοαμερικής. Πάμε να δούμε όμως τι λέτε για να κλείσουμε σιγά σιγά πώς ξεκίνησε όμως αυτό. Θα μπούμε στο τελευταίο μας θέμα για σήμερα. Ξεκίνησε λοιπόν το 1930 με το πρώτο παγκόσμιο κύπελλο, η μια ιδέα του Ζιλ Ριμέ να διοργανώνεται στην μακρινή Ουρουγουάη. Κάπου εδώ να πούμε ότι το πρώτο μάτς καταγεγραμμένο που αναγνωρίζει από τη FIFA ως το πρώτο διεθνές μάτς, δηλαδή το πρώτο με αντίπαλες δύο εθνικές ομάδες, αναγνωρίζει το μάτς που έγινε κρατηθείτε, 1872, επαναλαμβάνω, 1872 στις 30 Νοεμβρίου του Αγίου Ανδρέα, πλάκα. Λοιπόν, το οποίο ήταν μεταξύ της Σκωτίας και της Αγγλίας, είχε μάλιστα 4.000 θεατές, οι οποίοι δεν θα λέμε ότι απόλαυσαν και το καλύτερο θέαμα, καθώς το παιχνίδι έληξε ισοπαλία 0-0.
Κάποια ωραία ενδιαφέροντα στοιχεία για το παιχνίδι που διαβάζω είναι το εξής: ότι οι Σκοτσέζοι ήταν κυρίως Σκοτσέζοι οι οποίοι έμεναν στο Λονδίνο, οι περισσότεροι, δηλαδή είναι ελάχιστοι αυτοί που έμεναν εκτός Λονδίνου, και οι περισσότεροι, σχεδόν όλοι δηλαδή, ήταν παίχτες της Queen's Park Rangers. Ένα άλλο ενδιαφέρον επίσης είναι ότι οι ομάδες και οι δύο στο ημίχρονο άλλαξαν τερματοφύλακες. Για φανταστείτε έτσι, πόσο περίεργα μας ακούγονται αυτά αυτή τη στιγμή. Αγώνες διεθνείς θα βρούμε στους Ολυμπιακούς Αγώνες ως πρώτους. Θα βρούμε το 1900 και θα βρούμε και το 1904. Παρόλα αυτά, το 1908, στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1908, είναι οι πρώτοι αγώνες που είναι και κάτω από τη FIFA. Το πρόβλημα όμως είναι το γεγονός ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες έχουν ερασιτέχνες, δηλαδή δεν έχουν επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Και έτσι σιγά σιγά σμιλεύεται η ιδέα ότι να μπορούν να γίνουν διεθνείς αγώνες μεταξύ επαγγελματιών του χώρου. Ο Ζιλ Ριμέ, λοιπόν, ο οποίος μάλιστα ήταν ο τρίτος πρόεδρος της FIFA, ήταν αυτός που διοργάνωσε στην Ουρουγουάη το 1930 το παγκόσμιο κύπελλο. Να πούμε ότι η Ουρουγουάη επιλέχθηκε γιατί έκλεινε τα 100 χρόνια της ανεξαρτησίας της, ενώ είχε βγει 2 φορές πρωταθλήτρια στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Υπήρχαν τότε διάφορα προβλήματα για να συμμετάσχει κάποια χώρα στο Μουντιάλ, το οποίο κατέκτησε η Ουρουγουάη, και θα δούμε σιγά σιγά στο επόμενο επεισόδιο πώς φτάσαμε από το λευκό μπλε της Ουρουγουάης το 1930 στο λευκό μπλε της κατάκτησης Αργεντινής το 2022 στα γήπεδα του Κατάρ. Κάπως έτσι λοιπόν λέμε να κλείσουμε το πρώτο επεισόδιο του Όλα είναι Μουντιάλ. Μείνετε συντονισμένοι μαζί μας, θα πάμε μια αναδρομή, όπως είπαμε, για να βρούμε τι έγινε στα προηγούμενα Μουντιάλ και σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε να μπαίνουμε στον παλμό του Μουντιάλ του 2026. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.